Όχι, γιατί εμάς εδώ, η παρουσία μας, κύριε Διοικητά, κύριε Υπουργέ, δεν είναι μια παρουσία η οποία ήρθε απλά για να αποκαταστήσει άπορες κορασίδες. Ξεκινάμε την ημέρα μας στις 5-6 το πρωί και τελειώνουμε στις 6-7 το απόγευμα. Και όταν φεύγουμε από εδώ, είμαστε πραγματικά σχεδόν νεκροί. Και δεν γίνεται ούτε γιατί θα πάρουμε το μεγάλο μισθό, ούτε γιατί τελικά θα προσπορήσουμε τίποτα πόρους. Θυσία κάνουμε πραγματικά για το καλό της Σημαδίας. Δεν με ενδιαφέρει περισσότερο, πραγματικά θα τελειώσει αυτή η θητεία στην παρουσία του Μαυρογιώργου στο νοσοκομείο Σημαδίας και ελπίζω να ήταν πραγματικά χρήσιμη. Δεν με ενδιαφέρει τα περισσότερο, ούτε εύσημα ψάχνω, ούτε ένσημα θέλω να γράψω πουθενά. Τι έκανε η διοίκηση του νοσοκομείου Σημαδίας και γιατί γίνεται αυτή η κουβέντα σήμερα και ενώπεν όλων των εργαζομένων του νοσοκομείου. Είναι μια λογοδοσία. Ξεκινήσαμε την παρουσία μας στο νοσοκομείο Σημαδίας πριν από 15 μήνες, 16 μήνες. Καταρχήν ήταν μια παρουσία η οποία ήταν στην αρχή χαμηλών τόνων και χαμηλών προσδοκιών. Η εμπειρία μου από τα νοσοκομεία ξεκίνησε το 1981-82 όταν διορίστηκα πρόεδρος στο νοσοκομείο της Νάρσας μαζί με τον αείμνηστο πατέρα του κυρίου Δερέα απέναντι, ο οποίος ήταν πρόεδρος στο νοσοκομείο της Βέλειας. Συνεργαστήκαμε τα δύο προεδρία των δύο νοσοκομείων και τότε διαμορφώσαμε ένα πρόγραμμα συλλειτουργίας των δύο νοσοκομείων για την εύρυθμη λειτουργία της απόδοσης υπηρεσιών υγείας στο λαό της Σημαθίας και από τα δύο νοσοκομεία. Είχαμε συμφωνήσει να αναπτύξουμε κάποιες κλινικές στο μεγάλο νοσοκομείο της Βέλειας και κάποιες άλλες στο νοσοκομείο να λειτουργούμε σε συμπληρωματική βάση. Αυτή η ιστορία αργότερα χρεοκόπησε, γιατί τελικά δεν ξέρω για ποιο λόγο και ούτε θα με αφορά. Στην πορεία τα πράγματα έχουν γίνει αλλιώς. Διαμορφώθηκε ένα μεγάλο νοσοκομείο, το νοσοκομείο Βέρειας, το οποίο πρέπει να γίνει ένα πολυδύναμο νοσοκομείο σύμφωνα και με τις σύγχρονες τάσεις της ιατρικής. Και εδώ η διοίκησή μας, αφού παρακολούθησε, αφού διαμόρφωσε προσωπική αντίληψη για τις δυνατότητες, για τις επιθυμίες, για την αξιοσύνη κάποιων στελεχών, φρόντισε κάποια στιγμή να κάνει κάποια αναδιάρθρωση είτε στο τομέα των προϊσταμένων της νοσηλευτικής είτε της διοικητικής υπηρεσίας. Καταλήξαμε όπου καταλήξαμε και πιστεύω ότι σήμερα η εικόνα στο νοσοκομείο είναι πραγματικά καλύτερη από αυτή που παραλάβω. Όχι γιατί αυξήθηκε μόνο το προσωπικό, αλλά και γιατί ο τρόπος με τον οποίο διαχειριστήκαμε το προσωπικό μας ήταν πραγματικά καλύτερος. Αυτό όποιος δεν έχει μάτια δεν το βλέπει. Για να κλείσουμε αυτή την κουβέντα. Γιατί κάνουμε λοιπόν τη λογοδοσία. Έτσι, γιατί τελικά δεν τρεπόμαστε ούτε για αυτά που κάναμε, ούτε για αυτά που θέλουμε να κάνουμε. Τι έκανε λοιπόν το νοσοκομείο και η διοίκηση στο νοσοκομείο Σημαθίας. Ήταν από τα πρώτα νοσοκομεία στα οποία άλλαξαν οι εργασιακές σχέσεις, αυτές οι outsourcing δαπάνες που λέγαμε παλιά στις προηγούμενες διαχειρήσεις των προϋπολογισμών των νοσοκομείων, δηλαδή τα συνεργεία. Τα εξωστρακίσαμε από το νοσοκομείο. Ένα συνεργείο κρατάμε ακόμα και δεν ξέρω για πόσο καιρό ή αν μπορεί να αλλάξει αυτή η ιστορία. Βάλαμε τα συνεργεία στην καθαριότητα, με προσωπικές εργασιακές σχέσεις του εργαζόμενου, πράγμα που σημαίνει ότι τους απέδωσε ιδιαίτερα διπλάσιες σχεδόν αμοιβές από αυτές που έπαιρναν στον εργολάβο. Παίρνουν τα ένσημά τους για την κοινωνική τους ασφάλιση. Πήραμε λοιπόν το προσωπικό στην καθαριότητα που ήταν επίσης εργολαβίες και ουσιαστικά αποδώσαμε λοιπόν 50-60 εργαζόμενους με μια εργασιακή σχέση στο νοσοκομείο και στην κοινωνία, τέτοια που να τους έχουν μια αξιοπρέπεια. Δεν απολύσαμε κανέναν από αυτούς που ήταν στον εργολάβο. Χρησιμοποιούν τους ίδιους ανθρώπους. Δεν ξέρω τι θα κάνουμε στο μέλλον, αν θα έχουν τα ίδια εργασιακά δικαιώματα ή θα έχουν εξεργό κάποια μπόνους για να ξαναενταχθούν σε αυτό το πλαίσιο εργασίας. Αλλά αυτό είναι ένα δεύτερο στοιχείο το οποίο θα το δούμε στην πορεία. Θέλω να πω όμως ότι τελικά υποστηρίζουμε τις εργασιακές σχέσεις πραγματικά με αξιοπρεπείς αμοιβές και όχι με τις εργασίες των 300, των 350 ή 400 ευρώ. Τι άλλο κάναμε. Επιμείναμε στην πλήρωση των στελεχειακών θέσεων του νοσοκομείου, είτε σε ιατρικό είτε σε παραϊατρικό προσωπικό, με μόνιμο προσωπικό. Προσλάβαμε σε αυτό το νοσοκομείο 8 γιατρούς με μόνιμες εργασιακές σχέσεις. Μόνιμους, με γιατρούς εσύ. Πρόσθετος. Θα επιμείνουμε να πάρουμε και άλλους. Μας λείπουν πραγματικά στελεχειακό δυναμικό και στο ακτινολογικό και στο αναισθησιολογικό τμήμα. Πολύ δε μάλλον στις δύο μικρές κλινικές που δραστηριοποιούνται στο νοσοκομείο Σημαθίας, τρεις, και στην ουρολογική και στην οφθαλμολογική και στην οριλά κλινική. Αυτό όμως δεν μπορούμε να πάρουμε όλο το προσωπικό. Μακάρι να μπορούσαμε να προσλάβουμε άλλο
και να στελεχώσουμε τις κλινικές αυτές με μόνιμο προσωπικό. Ούτε και έχουμε και ιδιαίτερες δυνατότητες να προσλάβουμε επικουρικό προσωπικό, γιατί οι προϋπολογισμοί του νοσοκομείου, όχι μόνο της Σημαδίας, αλλά όλων των νοσοκομείων της χώρας, μέσα στα δημοσιονομικά πλαίσια που κινούνται, δεν περισσεύουν για να ανανεώσουμε εξοπλισμό, να προσλάβουμε προσωπικό από τον προϋπολογισμό του νοσοκομείου και να καλύψουμε τις υγειονομικές δαπάνες που χρειάζονται οι λειτουργίες των νοσοκομείων. Όμως θα βάλουμε κάποια αξιολόγηση και κάποια προτεραιότητα στα πιο επίγοντα ζητήματα του νοσοκομείου να τα ολοκληρώσουμε σε αυτή την κατεύθυνση. Και αυτό το οποίο μπορώ να πω ότι ήταν μια εφεύρεση, γιατί δεν έχει χρησιμοποιηθεί από άλλο νοσοκομείο, από τη μεριά του νοσοκομείου Ματίας, ήταν ότι στο νέο νόμο περί προμηθειών καταφέραμε και κάναμε, εξοπλίσαμε το νοσοκομείο με οφθαλμολογικό μικροσκόπιο, με τη διαδικασία του leasing ή ενοικίου από την κατασκευάστρια εταιρεία. Θα προκηρύξω αύριο ή μεθαύριο κάποιες προσκλήσεις ενδιαφέροντος για τον εξοπλισμό των δύο νοσοκομείων, και του νοσοκομείου της Νάουσας και του νοσοκομείου της Βέρειας, με ένα ακτινολογικό μηχάνημα για τα, φορητό για τα χειρουργία, γιατί και τα δύο πλέον τα λύστια. Και αυτή η διαδικασία, με αυτή την ιστορία της εκμίσθωσης, πραγματικά θα μας δώσει, θα μας λύσει τα χέρια όσον αφορά τον εξοπλισμό του νοσοκομείου. Ποια είναι τα τμήματα του νοσοκομείου και τι έχουν κάνει? Στο γραφείο μου δεν το έχω φέρει. Ας πάει κάποιος να μου φέρει μια σακούλα με τον απολογισμό του νοσοκομείου που έχουμε σε 6-7 αντίτυπα για να καταθέσω και στον Υπουργό και στον Περιφερειάρχη μας τη δράση που είχε το νοσοκομείο στο τη χρονιά που πέρασε. Άμα ξεκινήσουμε από την είσοδο στα τμήματα επιγόντων περιστατικών και στα εξωτερικά ιατρία, θα δει κανένας ότι τελικά η δράση του νοσοκομείου Ματίας τη χρονιά που πέρασε περίπου είναι η εφάμιλη μεγάλων κεντρικών νοσοκομείων. Είτε αυτές αφορούν τη μονάδα, παραδείγματος χάρη, αιμοκάθασης, όταν έχουν γίνει γύρω στις 15.000 επεμβάσεις αιμοκάθασης στο νοσοκομείο Ματίας, είτε αυτές αφορούν τη χρήση των επιγόντων περιστατικών του νοσοκομείου, που είναι πραγματικά περιστατικά της πρωτοβάθμιας περίθαλψης, είτε αυτές αφορούν την επίσκεψη στα εξωτερικά ιατρία, που είναι επίσης πολλά από αυτά περιστατικά πρωτοβάθμιας περίθαλψης. Όμως τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι τελικά εδώ υπερβάλλουμε αυτόν. Σας ευχαριστώ όλους για τη δουλειά που κάνουμε. Τίποτα δεν πηγαίνει χαμένο και αν θέλετε όλη η Βέρεια ή όλη η Μαθία πραγματικά μας ευγνωμονεί για τη δουλειά που κάνουμε. Μπορεί να ακούμε και καυγάδες, να ακούμε καμιά φορά και παραπανήσια λόγια. Δεν πειράζει. Ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι και τη δουλειά μας την κάνουμε και μας ευγνωμονούν γι' αυτό. Μην έχετε καμία αμφιβολία. Τι θέλουμε να κάνουμε στο μέλλον? Θέλουμε να βελτιώσουμε την εικόνα μας εκεί πέρα. Εάν τελικά λειτουργήσει η νέα πτέρυγα με το τμήμα επιγόντων περιστατικών, η εικόνα προσέγγιση στο νοσοκομείο Ηματίας θα είναι πραγματικά αλλιώτικη. Αν δεν λειτουργήσει και η πρωτοβάθμια περίθαλψη εκτός νοσοκομείου, πιστεύω ότι αυτή η ιστορία πραγματικά θα ανακουφίσει το νοσοκομείο και θα του δώσει ιδιαίτερα υψηλού επίπεδου εικόνα στην περίθαλψη που παρέχουν στο συγκεκριμένο νοσοκομείο και σε αυτό και σε οποιοδήποτε άλλο νοσοκομείο. Χωρίς την πρωτοβάθμια, τα νοσοκομεία πράγματα πάντα θα είναι κολοβωμένα και στις δυνατότητές τους και στην παραγωγή τους. Εάν θα φύγουμε λοιπόν από εκεί και πάμε στον πρώτο όροφο που είναι τα χειρουργεία, η ΜΕΘ και τα εργαστηριακά τμήματα του νοσοκομείου, θα δείτε τελικά έναν οργασμό παραγωγής και στο ακτινολογικό και στο μικροβιολογικό εργαστήριο και στη μονάδα των χειρουργείων και στη μονάδα της ΜΕΘ και στην αποστήρωση. Αυτά είναι τα τμήματα που έχουμε για την αίθουσα των κεντρών. Συγγνώμη, λοιπόν, την ξέχασα. Τώρα μου ήρθε. Αυτή η εικόνα όμως τελικά αυτού του ορόφου είναι μια εικόνα ενός μιας κυψέλης που παράγει συνέχεια έργο. Αν θα δείτε, διαβάστε στον απολογισμό της κρίσης που πέρασε, θα δείτε μικροβιολογικές εξετάσεις της τάξης των 750.000 εξετάσεων. Αυτό προκύπτει τουλάχιστον από τα γραπτά σύμφωνα με τις εκτιμήσεις που έχουμε και τις αποτιμήσεις που έχουμε κάνει σύμφωνα με τις διαδικασίες λογιστικοποίησης της δράσης του νοσοκομείου. Θα δείτε ότι τελικά είμαι πραγματικά περήφανος, βλέπω και εκεί απέναντι έναν φίλο και συνάδελφο γιατρό, όπου τελικά στη μονάδα της ΜΕΘ, αλλά και με την παρουσία και με τη συνδρομή της χειρουργικής κλινικής, ήρθε μία κυρία με ένα ιδιαίτερα βαρύ περιστατικό, νοσηλεύθηκε για 4 μήνες στη μονάδα εντατικής θεραπείας. Σώθηκε η γυναίκα μετά από 4 μήνες θεραπείας,
κόστησε στη δημόσια υγεία αυτή η ιστορία κοντά στα 60 με 70 χιλιάδες ευρώ σε υλικά και φάρμακα. Και η γυναίκα απεδόθη στην κοινωνία όρθια. Δεν έφυγε με τα πόδια μπροστά. Έφυγε όρθια. Και ούτε καν υποβασταζόμενη. Αυτό είναι μέσα στις περιφάνειες που έχει το νοσοκομείο η Μαθία. Θα πάμε στον άλλο όρο. Θα πάμε στη χειρουργική και στην ορθοπαιδική κλινική. Τι μπορεί να πει κανένας για αυτά τα δύο πραγματικά κοσμήματα του νοσοκομείου. Η δράση και η παρουσία των συγκεκριμένων κλινικών είναι πραγματικά αξίαθετη. Η παραγωγή, όταν τελικά στο νοσοκομείο Μαθίας, με το ελάχιστο αναισθησιολογικό προσωπικό στη χρονιά που πέρασε, κάναμε 3.000 επεμβάσεις, αυτό δεν μπορεί να πει κανένας ότι δεν είναι άθλος. Άθλος είναι. Μακάρι να μην κάναμε. Ξέρετε, πριν από κάποιο καιρό είχα συναντήσει ένα μεγάλο γιατρό, ο οποίος πήγε στη σύνταξη. Και μου λέει: καλός χειρουργός είναι αυτός που δεν κάνει, που δεν χειρουργεί. Χάρηκα πάρα πολύ, του λέω. Όμως τελικά η κοινωνία, άμα δεν χειρουργούμε περιστατικά τα οποία χρήζουν χειρουργείο, δεν θα υπάρξει στο τέλος κοινωνία. Εμείς θέλουμε να χειρουργούμε όσα χρειάζονται. Προκλητή ζήτηση δεν θα κάνουμε σε αυτό το νοσοκομείο, υπηρεσιών υγείας. Εάν αντιληφθώ τέτοιο πράγμα, όποιος και αν το κάνει θα πάει στο σπίτι του. Το λέω εντύμως, θα τον παραπέμψω εκεί που πρέπει να τον παραπέμψω. Στα αρμόδια πειθαρχικά όργανα, για να καθαρίζουμε τα νιά μας. Υποστηρίζουμε το δημόσιο σύστημα υγείας, κάνουμε οικονομίες στους πόρους που σπαταλά ή που χρηματοδοτεί ο ελληνικός λαός για την παροχή του δημόσιας υγείας, αλλά δεν θα επιτρέψουμε να γίνονται σπατάλες. Είναι στενά τα δημοσιονομικά μας πλαίσια, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα κάνουμε σπατάλες. Και στην ορθοπαιδική κλινική λοιπόν και στη χειρουργική κλινική, με 3.000 επεμβάσεις, με 2 ή 3 αναισθησιολόγους κατά περίπτωση ανάλογα ή 4 κάποια στιγμή, με ένα αποσπασμένο που είχαμε από την Κατερίνη, καταφέραμε να λειτουργήσουμε το συγκεκριμένο τμήμα. Πάμε στον επόμενο όροφο. Ποιος είναι ο επόμενος όροφος? Είναι η γυναικολογική και η παιδιατρική κλινική. Για αρκετό καιρό η γυναικολογική κλινική και η παιδιατρική ήταν υποβαθμισμένες κλινικές στη λειτουργία του νοσοκομείου. Καταφέραμε όμως τελικά με την παρουσία αξιέπαινου συναδέλφου γιατρών να ανέβει αυτή η κλινική πραγματικά σε αξιοζήλευτα επίπεδα και επιστημονικά και παραγωγικά. Ήδη στη χρονιά που πέρασε κάναμε 300 γέννες στο νοσοκομείο Ημαθίας, όταν παλιότερα ήταν, ξέρω, 15, 20, 25. Αντιλαμβάνεται κανένας ποια είναι η συμμετοχή του νοσοκομείου Ημαθίας σε αυτή την κατεύθυνση. Ο επόμενος όροφος είναι η καρδιολογική κλινική και είναι μια σπουδαία καρδιολογική κλινική, γιατί το επιστημονικό δυναμικό της καρδιολογικής κλινικής πραγματικά υποστηρίζει το νοσοκομείο σε ένα άλλο επίπεδο. Και η Στεφανία Μονάδα, αλλά και η ένταξη στην καρδιολογική κλινική του αιμοδυναμικού εργαστηρίου με τον αξονικό τομογράφο έχει αλλάξει επίπεδο στο νοσοκομείο μας. Αυτή είναι μια πραγματικότητα. Είτε μας αρέσει, είτε αρέσει σε κάποιους, είτε δεν αρέσει. Εγώ θα ήθελα να ενδυναμώσουμε το προσωπικό στο αιμοδυναμικό εργαστήριο με άλλους 2 επεμβατικούς καρδιολόγους, ούτως ώστε να υποστηρίξουμε με αιμοδυναμική δράση πολλά από τα όμορφα νοσοκομεία που δεν διαθέτουν στεφανιογράφο. Έβγαλα σαν απόφαση Διοικητικού Συμβουλίου τα περιστατικά καρδιολογικά που χρειάζονται αιμοδυναμική εξέλιξη και εκτίμηση από το νοσοκομείο της Γνάουσας να έρχονται πρώτα στην Βέρεια και στη συνέχεια, αν δεν μπορούμε να τα εξυπηρετήσουμε, να διακομίζονται σε άλλα μεγαλύτερα νοσοκομεία. Εγώ πιστεύω ότι μπορούμε να αντιμετωπίσουμε όλα τα περιστατικά των όμορων νοσοκομείων. Και της Κοζάνης και της Έδεσας και της Πιερίας. Στο αιμοδυναμικό εργαστήριο εργάζονται 2 σήμερα επεμβατικοί καρδιολόγοι. Ο κύριος Σαμαράς και ο κύριος Μποστανίδης, ο οποίος έρχεται 2 μέρες ή 3 μέρες τη βδομάδα από το νοσοκομείο της Κατερίνης, και η δυνατότητα αυτών των 2 συναδέλφων πραγματικά είναι ιδιαίτερα υψηλού επίπεδου. Ο δε διευθυντής καρδιολογικής κλινικής είναι ένας από τους ανθρώπους οι οποίοι εργάστηκαν σε αυτή την κατεύθυνση. Η επιθυμία και η πρόταση από τη μεριά της καρδιολογικής κλινικής είναι τι? Να οργανώσουμε και να στήσουμε τη δυνατότητα να κάνουμε και ένα εργαστήριο εγκατάσταση βηματοδοτών σε καρδιοπαθείς ασθενείς. Έχουμε 2 εξειδικευμένους γιατρούς που μπορούν να εγκαταστήσουν βηματοδότες, τον κύριο Σαμαρά και τον κύριο Βουγέτη. Εκπαιδεύουμε και άλλες 2 αδερφές οι οποίες θα δραστηριοποιούνται αυτόν τον καιρό στο στεφανιογράφο.
που πηγαίνουν στον Παπαγεωργίου να πάρουν και αυτή την εξειδίκευση. Να τελειώσουμε λοιπόν και με το σύστημα εγκατάστασης δειγματοδοτών στο νοσοκομείο Ιμαθίας και να υποστηρίξουμε τη λειτουργία λοιπόν αυτού του τμήματος του νοσοκομείου και με αυτή τη δραστηριότητα. Αν δεν πάμε και στην επόμενη, στον επόμενο όροφο για να ολοκληρώσουμε την άνοδό μας μέχρι τα πάνω, θα πάμε στην παθολογική κλινική που είναι πραγματικά, να πω τι, το τμήμα του νοσοκομείου που παίρνει το 70-80% των δράσεων του νοσοκομείου. Καλώς ή κακώς, τα περιστατικά στα ΤΕΠ ή στα εξωτερικά ιατρία κατά 80-85% είναι παθολογικά περιστατικά. Οι άνθρωποι αυτοί τα διαχειρίζουν. Υπάρχει πραγματικά μια ηρωική προσπάθεια από τη μεριά τους. Παρόλα αυτά, ακούσατε και τον κύριο Κούτρα. Και ίσως αν θα ακούγαμε και τους άλλους γιατρούς του συγκεκριμένου τμήματος, θα είχαμε και άλλες προτάσεις. Εγώ πιστεύω λοιπόν ότι η παθολογική μας κλινική θα πρέπει να ενδυναμωθεί κι άλλο, να, όχι με έναν, αλλά με δύο και τρεις γιατρούς, να μπορούμε να τους εκπαιδεύσουμε και σε άλλες δράσεις και για το μήμα. Πώς λέγεται αυτό με τη διάλυση των θρομβόλησης και με τη χημειοθεραπεία. Εάν ολοκληρώσουμε αυτά τα πράγματα θα δούμε τελικά ότι θα έχουμε ένα ολοκληρωμένο νοσοκομείο με πολλές δυνατότητες. Έχουμε όμως τελικά και τη μονάδα τεχνητών αυτού, την οποία δεν θα την αφήσουμε. Λειτουργεί μένει στον πρώτο όροφο η μονάδα αιμοκάθαρσης, αλλά στον πέμπτο όροφο είναι και η κλινική, η νεφρολογική κλινική. Είναι ένα πραγματικά σπουδαίο εργαλείο για την υποστήριξη όλων αυτών των συμπολιτών οι οποίοι είναι νεφροπαθείς και είτε αιμοκαθαίρονται στο νοσοκομείο, είτε αιμοκαθάρονται ξέρω σε ιδιωτικές κλινικές στην Πατρίδα ή στη Σκύδρα, παρόλα αυτά η περίθαλψή τους γίνεται από την νεφρολογική κλινική του νοσοκομείου Ιμαθίας. Σήμερα το συγκεκριμένο τμήμα του νοσοκομείου δεν είναι απλά ολοκληρωμένο όσον αφορά τη στελέχωσή του, αλλά είναι ένα τμήμα το οποίο έχει 5 μόνιμους μάχημους νεφρολόγους, έχουμε μία επικουρικό η οποία είναι και αυτή και ένα σε παράταση πρώην ειδικευόμενο νυν ειδικευμένο νεφρολόγο, οι οποίοι υποστηρίζουν τη λειτουργία σε ένα ιδιαίτερα υψηλό επίπεδο. Η ιστορία της νεφρολογικής κλινικής του νοσοκομείου Ιμαθίας είναι μια παλιά ιστορία. Οι προηγούμενοι διευθυντές, οι οποίοι πέρασαν και έκαναν τη θητεία στο νοσοκομείο Ιμαθίας, ήταν ιδιαίτερα υψηλού επίπεδου. Και ο κύριος Τσακίρης και ο κύριος Κοτσαδάνης, και δεν τους γνώρισα προσωπικά, αλλά η περιγραφή τους από ειδικούς του χώρου ήταν πραγματικά ιδιαίτερα αξιέπαινη η παρουσία τους. Και αξιομνημόνευτη, μπορώ να λέω έτσι, γιατί πρέπει να είμαστε περήφανοι και για το προσωπικό που εργάστηκε και για το προσωπικό που έστησε αυτό το νοσοκομείο και στην μακρόχρονη πορεία που έχει. Διότι από το 81 μέχρι τα σήμερα έχουν περάσει 37-38 χρόνια. Θυμήθηκα έναν παλιό διευθυντή του παθολογικού τομέα του νοσοκομείου Ιμαθίας, μακαρίτη και καλό μου φίλο, τον Γιώργη τον Μιχαηλίδη. Μια και αναφέρθηκα στον πέμπτο όροφο, ήμουν υποχρεωμένος να τον μνημονεύσω. Τι θέλουμε να κάνουμε? Τι μας λείπει στο νοσοκομείο? Θα ήταν παράληψή μου βέβαια να μην αναφερθώ και στο τμήμα του πρώην και κυκαμέα νη και ΘΕΑΠ, το οποίο είναι ένα τμήμα για την παροχή περίθαψης στα παιδιά με ειδικές ανάγκες, όπου τελικά εκεί νοσηλεύονται, δεν νοσηλεύονται, αλλά παίρνουν υπηρεσίες υγείας και εκπαίδευση παιδιά με ειδικές ανάγκες από την Ιμαθία και από όμορους νομούς. Έρχονται σε ημερήσια βάση, κάνουν την θεραπεία τους και στη συνέχεια αποχωρούν. Θα ήθελα όμως τελικά να πω ότι στις προτάσεις της διοίκησης του νοσοκομείου Ιμαθίας θα είναι να αναπτυχθεί ένα τμήμα ψυχικής υγείας σε αυτό το συγκεκριμένο τμήμα του νοσοκομείου, το που είναι αποκεντρωμένο βέβαια σαν μονάδα, σαν τμήμα από το γενικό νοσοκομείο της Ιμαθίας, αλλά να λειτουργήσει εκεί πέρα ένα τμήμα ψυχικής υγείας με στελέχωση και παιδοψυχιατρικής και ψυχιατρικής υποστήριξης, ούτως ώστε όλες αυτές οι δομές να συγκεντρωθούν και να έχουν ένα πραγματικά χαρακτήρα αξιέπαινο και αξιόλογο, αυτό που μας αρμόζει τέλος πάντων. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο. Πιστεύω ότι ήταν μια δύσκολη χρονιά, παραγωγική χρονιά.